Το γυμνό στον ελληνικό κινηματογράφο, όσο και αν φαίνεται παράξενο και όσο και αν ηχεί περίεργα, εμφανίστηκε για πρώτη φορά το 1931, όταν ο Ορέστης Λάσκος γύρισε την ταινία «Δάφνης και Χλόη». Όταν οι φούστες έφταναν μέχρι τον Αστράγαλο και όταν τα μπεν μίξτ ήταν ό,τι τολμηρότερο μπορούσε να φανταστεί κανείς, ο Λάσκος πρόβαλε το γυμνό μπροστά στα έκθαμβα μάτια των Ελλήνων θεατών. Και όπως διαβάζουμε σε διαφημιστικό έντυπο της εποχής, το αθάνατον βουκολικό ειδήλιο του Λόγκου γυρίστηκε στα μαγευτικά τοπία της Λέσβου και στη λίμνη της Βουλιαγμένης. Στο ρόλο του Δάφνη, ο Απόλλων Μαρσίας, η ενσάρκωση του Ερμή του Πραξιτέλους, και στο ρόλο της Χλόης, η Λουκία Μαρσή, η Ελληνοαμερικάνα με το μαγευτικό κορμί. Δάφνης και Χλόη, 1931. Αν μιλάμε για τον ερωτισμό στον ελληνικό κινηματογράφο, και πολύ σωστά σημαδεύτηκε ότι η πρώτη ερωτική ταινία είναι το Δάφνης και Χλόη του Λάσκου, πρέπει να τον δούμε αυτόν τον κινηματογράφο και αυτό το συγκεκριμένο σημείο της έρευνάς σας μέσα από μια πολύ ειδική κοινωνία, τελική κοινωνία δηλαδή, της συγκεκριμένης εποχής. Η εποχή του Λάσκου δεν ήταν καμία εποχή με φιλελεύθερο πνεύμα γύρω από τα θέματα του έρωτα, ίσα ίσα ήταν μια σφιχτή εποχή, αλλά είναι περίεργο να πω ότι όταν εγώ πολλά χρόνια αργότερα, το 1963 δηλαδή, γύρισα τη δικιά μου εκδοχή πάνω στο Δάφνης και Χλόη, το «Μικρές Αφροδίτες», τον άτυχο τίτλο που με κυνηγάει ακόμα, η κοινωνία ήταν ακόμα πιο σφιχτή. Ήταν το 1963, είχαμε περάσει τον εμφύλιο, η δεξιά νικήτρια είχε επιβάλει ένα δικό της τρόπο ζωής, αλλά και η αριστερά, η ηττημένη αριστερά, η πουριτανική αριστερά, δεν άφηνε πολλά ανοίγματα για τέτοιου είδους ψαξίματα, για τέτοιου είδους ανιχνεύσεις, τέτοιου είδους χαϊδολογήματα με ένα κινηματογράφο που ήταν ακόμα και στην Ευρώπη στα σπαραγμάνα του. Μην ξεχνάμε τη φοβερή λογοκρισία του αμερικάνικου κινηματογράφου, που δεν επέτρεπε για πάρα πολλά χρόνια να εκφραστεί τίποτα, πάρεξ η ειδική συνταγή που οι ίδιες εταιρείες είχαν επιβάλει στον εαυτό τους, οι αμερικάνικες εταιρείες. Όσο για μένα τώρα και τις δικές μου ταινίες, για τις δικές μου ερωτικές ταινίες, πρέπει να ομολογήσω ότι άργησα πολύ να ανακαλύψω αυτόν τον κόσμο, καθώς είχα μεγαλώσει μέσα σε κλίμα που δεν επέτρεπε πολύ κουβέντα γύρω από τα ερωτικά. Είχα μεγαλώσει μέσα στις τάξεις του αριστερού κινήματος, μια ευρύτερη έννοια του αριστερού, και εκεί έπεφτε να πέφτει σιωπή πάνω σε θέματα τόσο προσωπικά. Και είχα κι εγώ μπολιαστεί από αυτή την άποψη ότι ο έρωτας είναι μια σχέση κρυφή, ίσως και την ντροπή κατά κάποιο τρόπο, και έτσι έχασα πολύ καιρό μέχρι να ανακαλύψω ότι ο χώρος για μένα ένα κινηματογραφιστή έδινε τεράστιες δυνατότητες έκφρασης, και έτσι πειραματικά μπορώ να πω γύρισα την πρώτη ερωτική ταινία μου, ήταν το «Μικρές Αφροδίτες», βασισμένο όπως και του Λάσκου η ταινία πάνω στο Δάφνης και Χλόη, που είναι ίσως το πιο ερωτικό από τα κείμενα της ελληνικής αρχαίας λογοτεχνίας. Λοιπόν, οι Μικρές Αφροδίτες είναι η αποκάλυψη του έρωτα σε δύο παιδάκια 10-12 χρονών, αυτό το παντοδύναμο λιμπίντο, το οποίο έσπρωχνε τα παιδιά σε αναζήτηση του κορμιού τους και σε αναζήτηση ακόμα και εκείνης του πάλιρ ψυχισμού που προηγείται της ερωτικής πράξης. Θες να σε πιστέψω, κάνε κάτι για μένα. Τι θέλεις να κάνω? Να κλέψω ένα πρόβατο και να σου το φέρω? Να περπατήσω πάνω στη φωτιά ώσπου να μου πεις να βγω? Τι θες να κάνω? Πες μου τι θες να κάνω και θα δεις. Να μείνεις μονάχος στο βουνό τη νύχτα. Όταν γυρίσεις θα με κάνεις ό,τι θες. Όταν προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε την έννοια του ερωτισμού, νομίζω ότι θα καταλήξουμε σε κάτι αρκετά γενικό,
που έχει σχέση με την επιθυμία, με τη μνήμη, με τη φαντασία που έχει ο καθένας μας. Και άρα είναι και πολύ υποκειμενικό. Θα έλεγα όμως ότι αυτές οι ταινίες προσπάθησαν, ήταν οι πρωτοποριακές για κάθε εποχή, οι ταινίες ερωτισμού, και προσπάθησαν να θέσουν το πρόβλημα, προσπάθησαν να αντιμετωπίσουν την σύνδεση ανάμεσα στο αίσθημα και το σεξ, ή και τις αντιφάσεις της, αν θέλετε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα ανάμεσα σε αυτό που εννοούμε όταν λέμε έρωτας, αυτό που εννοούμε όταν λέμε ερωτισμός και αυτό που εννοούμε όταν λέμε πορνογραφία φυσικά. Είναι τρία διαφορετικά πράγματα. Ο έρωτας δεν απεικονίζεται, ο έρωτας υπάρχει, είναι. Ο έρωτας είναι η ίδια η σχέση, άρα ο έρωτας είναι ενωτικός, δεν μπορεί να γίνει θέαμα. Ο ερωτισμός τώρα είναι η απεικόνιση του θεάματος. Ο ερωτισμός είναι η απεικόνιση του αντικειμένου της επιθυμίας, γιατί έχουμε τη σχέση εγώ-αυτό. Έχουμε έναν θεατή μπροστά σε μια οθόνη και στην οθόνη περιμένει να δει αυτό που επιθυμεί. Αυτό το άλλο όμως που επιθυμεί. Όχι αυτό που επιθυμεί να ενωθεί μαζί του, αλλά αυτό που επιθυμεί να δει με τα μάτια του και να ακούσει με τα αυτιά του. Από αυτή την άποψη ο κινηματογράφος στην ίδια του τη φύση είναι ερωτικός. Από το ίδιο το σπέρμα του κινηματογράφου, από την ίδια τη λογική της κίνησης των εικόνων, της εξέλιξης των εικόνων, της ανέλυξης των εικόνων, είναι ο ίδιος ο κινηματογράφος ερωτικός. Είναι δηλαδή σαν εκείνο το παιχνιδάκι που κουνάμε μπροστά στα μάτια της γάτας και την κάνουμε να επιθυμήσει να το αρπάξει αυτό το αντικείμενο, αυτό το μπαλάκι και να ορμήξει πάνω να το πιάσει. Δηλαδή της καλλιεργούμε την επιθυμία. Η εικόνα που κινείται καλλιεργεί την επιθυμία. Ο ερωτισμός, όπως και η βία, καθώς περνούν τα χρόνια, γίνεται πιο φανερός στον κινηματογράφο. Άλλοτε οι φόνοι δεν παρουσιάζονταν κατευθείαν στο φακό. Αν θυμόσαστε, την πάθαμε με τον Σαμ Πέκινπα για πρώτη φορά, όταν τρομάξαμε. Όταν είδαμε ένα σύρμα, ένα σφίγγι, ένα λαιμό. Το ίδιο και ο ερωτισμός, ακριβώς το ίδιο ισχύει. Άρχισαν τα πρώτα γυμνά, μετά πολλαπλασιάστηκαν και σήμερα βλέπουμε πρωταγωνίστριες που άλλοτε δεν δέχονταν ούτε τον ντεκολτέ τους να ανοίξουνε, τις βλέπουμε ολόγυμνες να κάνουν ερωτικές σκηνές. Τον παλιό καιρό μία μεγάλη ηθοποιός ξέπεφτε όταν άρχιζε να γδύνεται. Αυτό ήταν, ας πούμε, για τα κατώτερα στελέχη της δουλειάς. Σήμερα καμία δεν διστάζει. Και όπως δεν διστάζει στο κινηματογράφο, δεν διστάζει και στο θέατρο, και όπως δεν διστάζει στην Αμερική, δεν διστάζει πλέον και στην Ελλάδα. Εγώ δεν ξέρω ποια Ελληνίδα πρωταγωνίστρια του κινηματογράφου που να μην γδύνεται. Όμως, πού είναι το ερώτημα? Είναι ερωτισμός αυτό? Είναι λίγο κλινικές κατασκευές? Θέλω να πω ότι ο ερωτισμός δεν εξαρτιέται από το γυμνό ή από το πόσο καθαρά βλέπεις μια πράξη. Θα έλεγα ότι είναι το αντίθετο. Όσο πιο καθαρά τη βλέπεις, τόσο λιγότερος ερωτισμός υπάρχει σε αυτήν. Στα τέλη της δεκαετίας του 50, ο ελληνικός κινηματογράφος μας παρουσιάζει μια Αθήνα ηθική, άσπηλη και αμόλυντη, όπου ο Τσαγανέας και ο Παπαγενόπουλος προσπαθούν να μας πείσουν ότι το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο, χαστουκίζοντας την Αλίκη, και όπου η Σμαρούλα Γιούλη, αθώα, κοκκινίζει από ντροπή
όταν ο Μίμης Φωτόπουλος τολμάει να τη φιλήσει στο μάγουλο. Ξαφνικά η Ελλάδα απελευθερώνεται σεξουαλικά και σιγά σιγά το γυμνό αρχίζει να μπαίνει στις οθόνες μας. Η Μελίνα Μερκούρη, τυλιγμένη με ένα σεντόνι, μας δίνει μια Στέλλα παθιασμένη, σεξουαλική και προπάντων ερωτική. Σαν κλέφτης. Θα ήθελα να είμαστε αλλιώς, Στέλλα. Εγώ λέω πως είμαστε μια χαρά. Για πόσο καιρό? Μα τι σε έχει πιάσει τώρα τελευταία? Φοβάμαι πως θα μ' αφήσεις, Στέλλα. Κι αν μ' αφήσεις. Γιατί δεν θέλεις να παντρευτούμε, Στέλλα? Αν αρχίσεις πάλι τα ίδια, καλύτερα να πηγαίνεις. Δεν μπορώ να μην το σκέφτομαι. Κι εγώ δεν μπορώ να τα ακούω. Γιατί, Στέλλα, γιατί? Δεν γίνεται να σ' αρέσει η ζωή που κάνεις, αυτό το περιβάλλον, η Μαρία, η Ανέτα, ο Μίτσος. Και τι έχει η Μαρία, η Ανέτα και ο Μίτσος και δεν σου γεμίζουν το μάτι? Επειδή δεν είναι αριστοκρατία? Όχι, Στέλλα, αλλά εσύ είσαι 1000 φορές καλύτερη. Γιατί δεν θέλεις να αλλάξεις? Να αλλάξω να γίνω τι? Με προσβάλλεις, τα ακούς? Όχι, Στέλλα, όταν αγαπάς έναν άνθρωπο είναι φυσικό να... Για μένα δεν είναι. Εγώ τον αγαπώ έναν άνθρωπο, τον δέχομαι όπως είναι. Και δεν ζητάω τίποτα παραπάνω. Στο έχω πει 1000 φορές. Αν δεν θες να σκοτώσεις αυτό που νιώθω για σένα, αγάπα με όπως είμαι. Εσύ όμως το χαβάς. Μα για να σου πω, αφού είναι έτσι, πήγαινε να ζήσεις στο περιβάλλον που σ' αρέσει και άσε με μένα στην ησυχία μου. Δεν νομίζω ότι αυτός ο τόπος καλλιέργησε αυτό το είδος. Δηλαδή, μάλλον βάναυσα του φέρθηκε. Μάλλον οι άνθρωποι του κινηματογράφου ασκημόνησαν πάνω στον έρωτα, παρά τον χαϊδολόγησαν, παρά τον ύμνησαν, παρά τον τραγούδησαν. Εσένα δεν σου πέρασε ακόμα? Σε ρωτάω. Δεν μιλάς? Ακούω, αγόρι μου. Αν αποφάσισες να μετακομίσεις, να μου το πεις να βάλω ενοικιαστήριο. Μπήκες? Μ' αρέσει που είσαι ζηλιάρα. Αυτό είναι το άσχημο, ότι τυποποιήθηκα σαν ερωτική γυναίκα στον κινηματογράφο και για μένα αυτό με πείραζε σαν καλλιτέχνη, σαν ηθοποιός, γιατί δεν μου εμπιστευόντουσαν ρόλους σαν παίξιμο. Απλώς με φωνάζαν πάντα να δείξω το πόδι μου, γιατί το να δείξει το πόδι σου ή να φορέσει ένα μίνι εκείνη την εποχή, οπωσδήποτε ήταν σκέψου που εγώ δεν έδειξα μόνο το πόδι, αλλά τόλμησα και έδειξα και το στήθος μου. Τσιγάρο ανάβω, τσιγάρο πετώ, για να καταλάβω τον κόσμο αυτό. Η φλόγα τον πλάθη, το γέλι φωτιά κι ο πάθος αγάπη για τα γυρατιά. Τότε ο κινηματογράφος δεν ήταν ούτε μόδα, ούτε... Ήταν καθαρά εμπορικός κινηματογράφος. Δηλαδή σε γδίνανε για να κόψουν εισιτήρια. Τα κύρια θέματα της τέχνης είναι τρία βασικά. Ο έρωτας, ο θάνατος και ο Θεός. Και τα τρία αυτά θέματα τα βρίσκει κανείς σχεδόν παντού, άλλοτε περισσότερο το ένα, άλλοτε περισσότερο το άλλο. Ο έρωτας βέβαια κυριαρχεί περισσότερο από τα άλλα δύο, είναι το πιο οικείο θέμα και είναι αυτό με το οποίο η τέχνη σε όλη την ιστορία έχει δουλέψει περισσότερο.
Στο δικό μας τον αιώνα έχει γίνει μια μεγαλύτερη, θα λέγαμε, διεύρυνση και πραγμάτευση αυτού του θέματος, γιατί και τα ήθη και το γενικότερο πνεύμα το επέτρεψαν. Ο Ηλεκτρικός Άγγελος είναι μια άμεση ταινία ως προς το θέμα της. Δηλαδή πραγματεύεται κατευθείαν τον έρωτα, έτσι βέβαια όπως τον θεωρώ. Τον θεωρώ σαν, τουλάχιστον σε αυτή την ταινία βεβαίως, σαν μια έκφραση του πολιτισμού ή μάλλον της πολυμορφίας των πολιτισμών των μεσογειακών λαών της Μεσογειακής Ευρώπης εννοώ. Δηλαδή έχεις την αίσθηση, ή τουλάχιστον εγώ όταν συνέλαβα αυτή την ταινία, την συνέλαβα σαν να βρισκόμουν σε μια μεγαλούπολη, σε έναν πολύ μεγάλο δρόμο και καθώς έμπαινες, ας πούμε, από το ένα μπαρ στο άλλο ή από το ένα γενικότερα μαγαζί στο άλλο, από τον ένα χώρο στον άλλο, είχες πάντοτε την εντύπωση της πολυμορφίας, δηλαδή ότι μπαίνεις σε μια ατμόσφαιρα και καθώς βγαίνεις από αυτήν μπαίνεις σε μια άλλη τελείως διαφορετική, δηλαδή μια ατμόσφαιρα στην οποία κυριαρχεί κάθε φορά ένα διαφορετικό στοιχείο. Για μένα από τη στιγμή που υπάρχει αυτός ο τρελός έρωτας στο πάθος, νομίζω ότι τα πάντα επιτρέπονται. Από τη στιγμή που και οι δύο συμφωνούν σε αυτό. Άρα και στο σινεμά νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρχει κάποια απαγόρευση όσον αφορά την επίδειξη κάποιων ερωτικών σκηνών, από τη στιγμή που εντάσσονται σε αυτό το πλαίσιο που είπα. Στη σκηνή αυτή που βλέπετε, θέλησα να αποδώσω τον έρωτα χωρίς τα προσωπικά αισθήματα των εραστών. Δηλαδή τον πραγματικό, τον γυμνό έρωτα, την ερωτική πράξη που απελευθερώνει, όπως πιστεύω εγώ, δυνάμεις του ανθρώπου έξω από το άτομό του και έξω φυσικά από τον έλεγχό του. Γι' αυτό ο άντρας εραστής έχει εδώ τη συμπεριφορά ενός τράγου, δηλαδή ενός ασυνείδητου εραστή, που σκοπός της ύπαρξής του είναι η ερωτική πράξη. Είναι σύμβολο ο τράγος. Η γυναίκα εραστής επίσης βρίσκεται κάτω από μια εξαιρετικά έντονη επιρροή της φύσης. Έχει μεταβληθεί από κοινωνικό άτομο που είναι σε μενάδα. Τα ένστικτά της δηλαδή ταυτίζονται με τα ένστικτα του ζώου. Αυτό είναι κάτι που όλοι το φοβούνται. Γι' αυτό λέμε ξύπνησε το κτήνος μέσα του. Μια φράση βικτοριανής υποκρισίας που συκοφαντεί την ίδια τη φύση για να εξυψώσει δήθεν τον άνθρωπο πάνω από αυτήν. Το «Ο Babylon» είναι μια ταινία που δεν έχει καμία σχέση με τον έρωτα, δεν είναι μια ταινία ερωτισμού και δεν είναι φυσικά ούτε μια ταινία πορνογραφική. Είναι μια ταινία στην ουσία της αντιπαθητική, από την άποψη ότι φέρνει στην εικόνα μπροστά όλη την κατάσταση της σημερινής κοινωνίας. Αυτή δηλαδή την αναγωγή που κάνει ο σημερινός πολίτης και ο σημερινός θεατής της επιθυμίας του σε αντικείμενο, όπου μεταφέρεται σε έναν πενθέα, σε έναν σύγχρονο πενθέα και που έχει κάνει τις φαντασιώσεις του τεχνητές και αποθυμένες επιθυμίες, δηλαδή τις φαντασιώσεις του τις έχει κάνει φόβο. Εκεί δηλαδή που η φαντασία πρέπει να οδηγήσει τον άνθρωπο στην ένωση, ο πενθέας ο δικός μου
την ανάγκη σε φαντασίωση και την κάνει να είναι φόβος αντί για φόβος και χωρισμός φυσικά, διαχωρισμός του εγώ με το αυτό. Γι' αυτό είπα ότι είναι μια ταινία αντιπαθητική, γιατί είναι μια ταινία που δεν μπορεί να αρέσει σε καμία περίπτωση εάν ο θεατής ταυτιστεί μαζί της. Μόνο αντικειμενικά μπορεί να την παρακολουθήσει και από εκεί πέρα πια να συγκινηθεί με την ουσιαστική έννοια, με τον σπαραγμό που γίνεται του σύγχρονου ανθρώπου. Γιατί είναι μια ταινία στην ουσία της παρακτική, θα έλεγα. Με ενδιαφέρει ο ερωτισμός, με ενδιαφέρει το ιδιαίτερο της ερωτικής πράξης και νομίζω ότι αυτό είναι εκείνο που συγκινεί περισσότερο τον κόσμο. Εάν θα λέγαμε πες μου πώς κάνεις έρωτα να σου πω ποιος είσαι, και κάθε ταινία ακριβώς ερωτική θα πρέπει να έχει την προσωπικότητα του δημιουργού της. Και ο κόσμος βαρέθηκε λίγο, ή τουλάχιστον ένας ορισμένος κόσμος, έχει βαρεθεί λίγο μια, θα έλεγα, βιομηχανοποίηση, μια τυποποίηση του ερωτικού θεάματος, που το βλέπουμε πάρα πολύ χαρακτηριστικά σήμερα στην τηλεόραση. Σήμερα η τηλεόραση τα δείχνει όλα. Αλλά αυτά που δείχνει είναι τόσο φρικτά τυποποιημένα, που τελικά έχουν καταλήξει να είναι και θέαμα για όλη την οικογένεια. Οι ταινίες του ερωτισμού όμως, οι ταινίες της ιδιαιτερότητας και του δικαιώματος στην ιδιαιτερότητα θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν, γιατί αυτό είναι και το δικαίωμα στην ελευθερία. Εάν ο κινηματογράφος μας, και όχι μόνο ερωτικός, έμεινε σε ένα επίπεδο υπανάπτυξης, οφείλεται κυρίως, για να μην πω μονάχα, σε ένα κοινό το οποίο αυτό θέλησε, αυτό αναζήτησε, αυτό ευλόγησε με την αποδοχή του και με την έγκρισή του, με τα εισιτήριά του δηλαδή, και αυτό είχε τελικά. Όταν το κοινό βαρέθηκε, προσανατολίστηκε σε άλλου είδους, τηλεόραση και τα γνωστά, και ο κινηματογράφος μαράζωσε, γιατί δεν είχε τίποτα άλλο να πει. Το κοινό δεν ήθελε πια αυτά που οι σκηνοθέτες, οι καινούριοι σκηνοθέτες θελήσαν να του πούνε, και στον τομέα του έρωτα. Έγιναν απόπειρες να καλλιεργηθεί ένα είδος. Να καλλιεργηθεί δεν είναι η σωστή λέξη, γιατί δεν ήταν συντονισμένο. Εν πάση περιπτώσει, να χαϊδολογηθεί ένα είδος κινηματογράφου που στον κόσμο ολόκληρο αποτελεί σχεδόν τα 8/10 της θεματολογίας του. Ο έρωτας, όλοι το ξέρουμε όσοι πηγαίνουν στον κινηματογράφο, είναι το κύριο θέμα στο 80% των ταινιών παγκόσμια. Στην Ελλάδα βέβαια υποκαταστάθηκε, όπως όλα λειτουργούν με υποκατάστατα, και ο έρωτας με άλλου είδους υλικά, και για αυτά μιλήσαμε πριν. Είναι αυτά τα υλικά της εκτέλειας, τα οποία τα χαζεύουμε στα κιόσκια περνώντας. Είναι αυτό το εμπόριο από σάρκες, το οποίο πέρασε από τα περίπτερα, από μια κοινωνία που το αναζήτησε, πέρασε από τα περίπτερα στον κινηματογράφο. Είδαμε ευτελέστατες σχέσεις κοινού και δημιουργού μέσα από ταινίες 25ης ποιότητας, οι οποίες όμως είχαν το ατύχημα να πετύχουν και να πολλαπλασιάζονται. Με την κρίση του κινηματογράφου βέβαια χάθηκε και αυτό το είδος, ευτυχώς.